Ελλάδα, η χώρα των θεών, του φωτός, του πνεύματος και του πολιτισμού. Η Ελλάδα μας είναι φως και απέραντο γαλάζιο από το άγγιγμα του ουρανού και της θάλασσας. Ο ευλογημένος τόπος είναι η πατρίδα μας, αλλά και η πατρίδα ολόκληρης της ανθρωπότητας. Η αναζήτηση της ρίζας κάθε λαού, η μνήμη, η γλώσσα και η παιδεία του είναι αυτά που διασφαλίζουν το μέλλον του. Ο ελληνισμός έχει βαθιές ρίζες στα πανάρχαια χρόνια, όταν οι λαμπροί προγονείς μας με τον πολιτισμό τους έθεταν τις βάσεις του σημερινού πολιτισμού του δυτικού κόσμου. Ο ελληνισμός ήταν και παραμένει ο πρώτος πανανθρώπινος, διαχρονικός και πάντα επίκαιρος πολιτισμός. Οι Έλληνες ήδη από την αρχαιότητα ταξίδευσαν, εξερεύνησαν και επίκησαν σε όλο τον κόσμο. Στα νεότερα χρόνια ήταν πάρα πολλοί οι συμπατριώτες μας που εγκατέλειψαν την πατρίδα τους για άλλες υπήρους, αναζητώντας ένα καλύτερο αύριο, αναζητώντας την ευημερία. Η ιστορία επαναλαμβάνεται. Σήμερα στο εξωτερικό ζουν και εργάζονται αναλογικά περίπου όσοι Έλληνες ζουν και στην Ελλάδα. Δηλαδή μια άλλη Ελλάδα δημιουργεί εκτός των ελληνικών συνόρων. Οι περισσότεροι ομογενείς είναι εγκατεστημένοι στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Τα παιδιά και τα εγγόνια τους γεννήθηκαν εκεί και αρκετά από αυτά δεν είχαν δυστυχώς ποτέ την ευκαιρία ή το κίνητρο έστω και να επισκεφτούν τις γενέτειρες των προγόνων τους. Ορισμένα παιδιά και κυρίως παιδιά από μεικτούς γάμους δεν έχουν πλέον συγγενείς στην Ελλάδα. Μαθαίνουν για τη χώρα καταγωγής τους μόνο στα μαθήματά τους, στα ελληνικά σχολεία, στα μικρά τους χρόνια. Την ευκαιρία της γνωριμίας με την πατρίδα, της ενίσχυσης των δεσμών ανάμεσα στους απανταχού Έλληνες, προσφέρει σήμερα το ομογενειακό πρόγραμμα Trip to Homeland, δηλαδή ταξίδι στην πατρίδα. Ήταν ένα πείραμα, ένα στοίχημα αγάπης με πολλή προσπάθεια, που όμως δικαίωσε αυτούς που το υλοποίησαν. Το ταξίδι στην πατρίδα είναι πλέον ένας θεσμός που εξελίσσεται και υποστηρίζεται ολοένα και περισσότερο. Στην Κρήτη έχουν φιλοξενηθεί μέσα σε 2 χρόνια πάνω από 300 ομογενείς νεολαίοι από διάφορα σημεία των Ηνωμένων Πολιτειών και του Καναδά. Αρκετοί από αυτούς επισκέφτηκαν την Ελλάδα για πρώτη φορά. Στο πρώτο ταξίδι συμμετείχαν 75 νέοι. Στο δεύτερο, ο αριθμός των συμμετεχόντων σχεδόν τριπλασιάστηκε. Τη δεύτερη φορά μάλιστα συμμετείχαν και παιδιά κάτω των 16 ετών, με τη συνοδεία του ενός ή και των 2 γονέων τους. Τα πρώτα ταξίδια διοργανώθηκαν από την Κρητική Αδελφότητα Νέας Υόρκης και πραγματοποιήθηκαν σε συνεργασία με ιδιώτες και οργανισμούς της Αμερικής και της Ελλάδος τον Ιούλιο του 2000 και τον Ιούλιο του 2001. Τα νιάτα είχαν την ευκαιρία να συναντηθούν μεταξύ τους, να αναπτύξουν φιλικές σχέσεις, να ομιλήσουν την ελληνική γλώσσα, να γνωρίσουν την πολιτιστική τους κληρονομιά και να απολαύσουν τις μοναδικές ομορφιές του ελληνικού τοπίου. Επιβλητικό τοπίο, σμιλευμένο με ξεχωριστή μαστοριά και τέχνη ανάμεσα σε 2 βουνά από τη φύση. Λένε ότι αν επισκεφτείς την Κρήτη και δεν το διασχίσεις, έχεις χάσει την ευκαιρία να δεις ένα από τα ωραιότερα μέρη του κόσμου. Ξεκινήσαμε νωρίς το πρωί, αποφασισμένοι για 5 ώρες πεζοπορία, σε μια από τις πιο δύσβατες περιοχές της Κρήτης. Από το Ξυλόσκαλο, σε υψόμετρο 1235 μέτρα, ξεκινά το Φαράγγι. Σύμφωνα με τη μυθολογία, το πανέμορφο Φαράγγι, αιώνιο σύμβολο της Κρήτης, δημιούργησε ένας Τιτάνας, ο οποίος κατοικούσε στο νησί, ρίχνοντας μια τεράστια μαχαιριά στα σπλάχνα της γης. Βρίσκεται στις νότιες πλαγιές των Λευκών Ωραίων και εκτείνεται από τη θέση Ξυλόσκαλο έως τον οικισμό Αγία Ρούμελη στο Λιβικό Πέλαγος. Έχει μήκος 18 χιλιόμετρων, 3 με 40 μέτρα πλάτος και βάθος μέχρι 600 μέτρα. Περιβάλλεται από τις πανύψηλες κορυφές της οροσειράς που ξεπερνούν τα 2.000 μέτρα σε ύψος.
Η πεζοπορία, αν και επίπονη, μας έδωσε τη δυνατότητα να αντιληφθούμε ένα μοναδικό τοπίο με πλούσια χλωρίδα και πανίδα. Να δροσιστούμε στον Ταραίο ποταμό που το διασχίζει και στις 20 πηγές που υπάρχουν στη γύρω περιοχή. Μόνιμη συντροφιά μας σε αυτή τη διαδρομή, το κελάρισμα των νερών. Το Φαράγγι προστατεύεται ως εθνικός δρυμός για τα σπάνια είδη του ζωικού και φυτικού βασιλείου που φιλοξενεί. Μόνιμος θαμώνας της περιοχής, ο θρυλικός έγαγρος, ένα είδος αγριοκάτσικου που δεν απαντάται σε άλλο μέρος της γης. Γι' αυτό και θεωρείται το σήμα κατά τεθέν της περιοχής. Είναι το γνωστό κρικρί, μια ονομασία που δεν εκφράζει τους ντόπιους. Αυτοί επιμένουν να ονομάζουν το ζώο αγρίμι, αγριμάκι, όπως το χιλιοτραγούδισαν στα ριζίτικα. Μετά από 5 ώρες πεζοπορίας πλησιάζουμε στην ακτή. Είναι η Αγία Ρούμελη, μια από τις ομορφότερες παραλίες του νησιού. Αποχαιρετάμε τον Φάραγγα των Κρητικών που μας χάρισε την τόσο εντυπωσιακή εμπειρία. Από την Αγία Ρούμελη το καράβι θα μας μεταφέρει στα ένδοξα Σφακιά. Η μοίρα επιφύλαξε στην Κρήτη και στους παππούδες μας, στους προπαππούδες μας επιφύλαξε πολύ κακή πορεία, πολύ κακές στιγμές. Θα πρέπει να σας πω ότι μόνο στα χρόνια της Βενετοκρατίας, που κράτησε η Βενετοκρατία 400 χρόνια και ειδικά στα πρώτα 200 έγιναν 27 μεγάλες επαναστάσεις στην Κρήτη. Αριθμός που δεν υπάρχει στα παγκόσμια χρονικά. Σε κανένα άλλο μέρος οι άνθρωποι δεν πάλεψαν τόσο πολύ για την ελευθεριά τους. Αυτοί ήταν οι παππούδες σας, αυτοί ήταν οι προγονείς σας. Μικρό διάλειμμα στην περιπλάνηση της ιστορίας με εικόνες από ένα γλέντι. Ελλάδα σημαίνει παράδοση και η παράδοση είναι η μνήμη που διασφαλίζει το μέλλον ενός λαού. Είναι συγκινητικό το ενδιαφέρον της νεολαίας της Ομογένειας για την ελληνική παράδοση. Τα χορευτικά συγκροτήματα του Πανεπιστημίου Πειραιώς και του Λυκείου Ελληνίδων χόρεψαν με εντυπωσιακό τρόπο, ενθουσιάζοντας τους νεαρούς θεατές. Οι κόρες των ματιών σου και είναι σαν την αστροφεγιά όλο το πρόσωπο σου. Στο πρόγραμμα Trip to Homeland συμμετείχαν η καθηγήτρια φυσικής αγωγής του Πανεπιστημίου Πειραιώς, κυρία Σταμούλη, και ο κύριος Κώστας Αχινίδης, ο οποίος δίδαξε στα Ελληνόπουλα βήματα και φιγούρες από χορούς του τόπου μας. Και πάλι κριτικό τοπίο. Η εκκλησία της Αγίας Ειρήνης, εξαιρετικά απλή, κτισμένη επί ενετοκρατίας πάνω σε μία πηγή, ανακαινίστηκε για πρώτη φορά το 1362. Οι κάτοικοι ακόμη και σήμερα λειτουργούν τη μικρή τους εκκλησιά και έχουν ήδη ξεκινήσει εργασίες αποκατάστασης από τη φθορά του χρόνου. Η εκκλησία ήταν αγιογραφημένη και μάλιστα οι καλύτερα σωζόμενες τοιχογραφίες είναι η θυσία του Αβραάμ που βρίσκεται μέσα στο ιερό. Αργότερα επιχρήστηκε με ασβέστη και αυτό θεωρείται ότι έγινε για να μην καταστραφούν τοιχογραφίες από τις διαθέσεις των Τούρκων, οι οποίοι κατέστρεφαν οτιδήποτε είχε σχέση με τη χριστιανική θρησκεία. Η Αγία Ειρήνη πήρε και πάλι ζωή μετά από πολλά χρόνια, χάρη στη γενοδορία του Έλληνα ομογενή κυρίου Νότι Κοτσούλη από το Νιου Τζέρσι των Ηνωμένων Πολιτειών. Οι άνθρωποι αυτοί βοηθούν και οικονομικά και ηθικά με κάθε τρόπο για την αποκατάσταση των μνημείων του χωριού τους, το οποίο υπεραγαπούν και το βοηθούν με πάρα πολλούς τρόπους. Πολύ κοντά στην Αγία Ειρήνη βρίσκεται ο παλαιότερος ναός του Κουρνά, ο Αγιώργης, κτισμένος το 1100, για πολλούς αιώνες ήταν η ενορία του χωριού. Αργότερα προσθέθηκε σε αυτόν και ένας ακόμη ναός.